Μισή στροφή δεξιά. Μισή στροφή δεξιά, γυρίστε μπροστά. Θα έρθει το 12 λίγο στη θέση του 61. Να αλλάξει θέση. Το 6 να έρθει δίπλα εδώ πέρα στο 61. Εδώ, πήραμε. Εδώ. Και το 58 να έρθει εδώ δίπλα στο 61 και το 36. Εδώ. Πάμε. Διπλή δικέφαλη. Άνοιγμα πλάτες. Πλάγια πόρτα στήθους. Ευχαριστώ. Γυρίστε πλάτη. Διπλή δικέφαλη παρακαλώ. Πάτα δικέφαλο, Μπίλι. Μπράβο. Ευχαριστώ. Άνοιγμα πλάτες. Αυτό είναι. Γυρίστε μπροστά. Κοιλιακή και πόδια. Τώρα πάτα. Αυτά είναι. Relax, ευχαριστώ. Most muscular, πάμε. Δώσε! Πάτα, Μπίλι. Αυτό είναι. Ευχαριστώ. Ας έρθει το 12 στη θέση του 61. Και το 38 δίπλα στο 12 και το 58. Εδώ. Εκεί. Πάμε 2-3 πόζες, όχι ολόκληρο το σετ, πάμε διπλή δικέφαλη. Ευχαριστώ. Γυρίστε πλάτη. Διπλή δικέφαλη. Πάτα πόδια, Μπίλι. Πάτα τα όλα. Ευχαριστώ. Γυρίστε μπροστά. Πάμε most muscular. Όλοι μαζί ταυτόχρονα. Πάμε. Ευχαριστούμε πολύ για την κατηγορία bodybuilding με ύψος έως 1,79. Ένα λεπτό ελεύθερο ποζάρισμα και πάμε. Λίγο μουσικούλα, παρότι είναι αργά να ξυπνήσουμε λίγο. Έλα φίλοι, πάμε! Δώσε! Πάτα, πάτα! Πάτα, πάτα, πάτα! Πάμε και στους αθλητές της
και τους juniors bodybuilders.